Καλησπέρα και πάλι λοιπόν σε όλους και όλες. Χαίρομαι που σας βλέπω ξανά και που έχουμε την ευκαιρία να συνεχίσουμε τους σχεδιασμούς μαζί. Στην προηγούμενη συνάντηση κάναμε μερικές εισαγωγικές δραστηριότητες, οι οποίες επικεντρώθηκαν στις τρεις διαστάσεις της μεθοδολογίας Fertile. Τότε είχατε και την ευκαιρία να εκφράσετε τις δικές σας ιδέες και σκέψεις γύρω από το πώς οι τέχνες και η ρομποτική μπορούν να συνδεθούν σε διαθεματικά project. Αυτές οι ιδέες έπειτα, στο πέρασμα των 2 εβδομάδων, διατυπώθηκαν λίγο πιο οργανωμένα μέσω του φόρουμ, όπου καταγράψατε τόσο τη διαθεματική σύνδεση, όσο και τις δεξιότητες υπολογιστικής σκέψης, οποίες στοχεύετε. Οπότε σήμερα, όπως είχαμε πει, θα προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα, που είναι να παρουσιάσουμε τη μεθοδολογία Fertile, πλέον πιο συγκεκριμένα, και πώς εκείνη θα μας καθοδηγεί πλέον στο σχεδιασμό αυτών των project. Λοιπόν, οπότε ελπίζω αυτή η παρουσίαση να προσφέρει επιπλέον έμπνευση και να είναι και τα υποστηρικτική στην πορεία. Ξεκινάμε λοιπόν να δούμε ποια θα είναι η δομή της παρουσίασης. Έτσι να συμπληρώσω εδώ ότι στην ολοκλήρωση της παρουσίασης θα δώσουμε χρόνο για ερωτήσεις, τις οποίες μπορείτε και στη διάρκεια της παρουσίασης να προσθέσετε στο chat. Λοιπόν, ο σκοπός και οι διαστάσεις μεθοδολογίας θα παρουσιαστούν, καθώς και επιμέρους θα γίνουν κάποιες αναφορές για το πώς συνδέονται οι διαστάσεις μεταξύ τους. Έπειτα θα δούμε πώς μπορούμε να σχεδιάσουμε έντεχνα project εκπαιδευτικής ρομποτικής, ακολουθώντας τη μεθοδολογία από ένα πιο υψηλό επίπεδο μέχρι κάθε λεπτομέρεια. Εσείς μετά θα μπορέσετε να δείτε το έντεχνο project εκπαιδευτικής ρομποτικής ταξίδι στον Άρη στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Θα σας το δείξει ναυσικά. Και μετά θα μπορέσουμε να κάνουμε συζήτηση και να διατυπώσετε τις ερωτήσεις σας. Βεβαίως, καθ' όλη τη διάρκεια μπορείτε, όπως είπε και εσείς, να τις καταγράφετε στο chat. Ποιος λοιπόν είναι ο σκοπός της μεθοδολογίας Fertile? Αρχικά, η μεθοδολογία Fertile στοχεύεται στο να υποστηρίξει τους εκπαιδευτικούς. Απευθύνεται στους εκπαιδευτικούς και τους υποστηρίζει στο να μπορέσουν να σχεδιάσουν διαθεματικά project, όχι γενικά διαθεματικά project όμως, project που συνδέουν εκπαιδευτική ρομποτική με τέχνες. Στόχος και γέφυρα αυτών των δύο πεδίων είναι η υπολογιστική σκέψη και λειτουργούμε σε ένα μεικτό πλαίσιο μάθησης. Οι τρεις λοιπόν βασικές διαστάσεις της μεθοδολογίας είναι η υπολογιστική σκέψη, η διαθεματικότητα και η μεικτή μάθηση. Και οι τρεις συνδέονται και μεταξύ τους και αλληλοσυμπληρώνουν η μία την άλλη. Διαθεματικότητα. Στην ανάγκη μας να ορίσουμε τι είναι διαθεματικότητα, τρέξαμε μέσα από τα μαθήματα που γίνονται τόσο στην πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια και τριτοβάθμια εκπαίδευση και ουσιαστικά έρχεται εδώ να συνδεθεί η ρευστότητα της τέχνης με την ακρίβεια της εκπαιδευτικής ρομποτικής. Εδώ λοιπόν μπορούν να συνεργαστούν εκπαιδευτικοί τόσο της μουσικής, των εικαστικών, της θεατρικής αγωγής στην πρωτοβάθμια, της μηχανικής, εκπαιδευτικής ρομποτικής, πληροφορικής και αντίστοιχα βέβαια φιλόλογοι και όσοι εκπαιδευτικοί ασχολούνται με το κομμάτι της τέχνης. Αυτό όμως που μας ενδιαφέρει κυρίως δεν είναι απλά να ενταχθεί ένα στοιχείο του ενός πεδίου, του ενός μαθήματος μέσα στο άλλο. Δεν μας ενδιαφέρει δηλαδή να τοποθετήσουμε ένα ρομπότ σε ένα μάθημα τέχνης ή να αξιοποιήσουμε ένα στοιχείο τέχνης μέσα σε ένα μάθημα εκπαιδευτικής ρομποτικής. Μας ενδιαφέρει αυτή η σύνθεση των δύο πεδίων να είναι λειτουργική και να έχει νόημα. Για να το καταφέρουμε λοιπόν αυτό, προτείνουμε μέσα τη μεθοδολογία Fertile το εξής. Όταν απευθυνόμαστε στους μαθητές, τους δίνουμε μια πρόκληση, μια προβληματική την οποία καλούνται οι ίδιοι να επιλύσουν. Αυτή η πρόκληση θα πρέπει να αντιστοιχίζεται σε μία από τις κατηγορίες projects της μεθοδολογίας Fertile. Η πρώτη κατηγορία αφορά τον προγραμματισμό ρομπότ για δημιουργία τέχνης. Αυτό τι σημαίνει πρακτικά? Ότι το ρομπότ μπορεί να δημιουργήσει τέχνη, όπως για παράδειγμα είναι ρυθμός, μουσική, μια ζωγραφιά. Μετά έχουμε την δεύτερη κατηγορία που είναι ο προγραμματισμός ρομπότ για αναπαράσταση τέχνης. Πώς μπορεί δηλαδή το ρομπότ να ενταχθεί μέσα σε ένα πλαίσιο και να αναπαραστήσει τέχνη. Ήταν πολύ ωραία η ιδέα του να εντάξουμε το ρομπότ, για παράδειγμα, μέσα σε ένα πίνακα ζωγραφικής και να αναπαριστά ένα πρόσωπο. Η δημιουργία έντεχνων ρομπότ είναι η τρίτη κατηγορία, πώς μπορούμε να φιλοτεχνίσουμε ένα ρομπότ. Και η τέταρτη κατηγορία είναι ο προγραμματισμός ρομπότ που αντιδρούν σε καλλιτεχνικά ερεθίσματα.
πώς αντιδράει, για παράδειγμα, ένα ρομπότ στο φως, στα χρώματα, στη μουσική. Έτσι λοιπόν η πρόκληση πρέπει να εντάσσεται σε μία από αυτές τις κατηγορίες. Η υπολογιστική σκέψη, η δεύτερη διάσταση της μεθοδολογίας Fertile. Είναι διτή εδώ η προσέγγιση. Αρχικά αξιοποιήσαμε το μοντέλο του Creative Computational Problem Solving και το διαμορφώσαμε για τις δικές μας ανάγκες, έτσι ώστε να βοηθήσουμε τους μαθητές να ακολουθήσουν 5 βήματα για να επιλύσουν ένα πρόβλημα. Ξέρουμε όλοι ότι η υπολογιστική σκέψη συνδέεται άμεσα με δεξιότητες σκέψης οι οποίες διατυπώνουν ένα πρόβλημα και οδηγούνται και ολοκληρώνουν την επίλυσή του. Με αυτή λοιπόν τη διαδικασία, μέσα από την ακολουθία αυτών των 5 βημάτων, επιτυγχάνουμε σταδιακά την καλλιέργεια της υπολογιστικής σκέψης. Πέρα από αυτό όμως, εντός κάθε βήματος καλλιεργούνται δραστηριότητες και κάθε δραστηριότητα στοχεύει σε μια συγκεκριμένη δεξιότητα υπολογιστικής σκέψης. Βλέπετε εδώ ποιες είναι επιγραμματικά και στην επόμενη διαφάνεια βλέπετε την κάθε μία με κάποιες μικρές οδηγίες για το πώς μπορούμε να την καλλιεργήσουμε μέσα στην τάξη. Είναι η αφαίρεση όπου αποκρύπτουμε κάποιες λεπτομέρειες ενός προβλήματος, έτσι ώστε να κρατήσουμε τις κύριες ιδέες. Η αποσύνθεση, όπου ουσιαστικά αναλύουμε ένα πρόβλημα σε επιμέρους υποπροβλήματα. Η αναγνώριση μοτίβων, εκεί όπου μπορούμε να βρούμε ομοιότητες ή συγκεκριμένα μικρά μοτίβα ανάμεσα σε καταστάσεις διαφορετικές. Η αλγοριθμική σκέψη, όπου ακολουθούμε οδηγίες βήμα-βήμα για να επιλύσουμε ένα πρόβλημα. Και η αξιολόγηση, όπου αποτιμούμε τελικά τη λύση ενός προβλήματος. Η τρίτη διάσταση είναι η μεικτή μάθηση, η διάσταση της μεικτής μάθησης. Σύση, θα μας πεις εσύ γι' αυτό? Να σας πω εγώ γι' αυτό. Όπως είπαμε και στην πρώτη μας συνάντηση, αυτή η ιδέα γεννήθηκε την εποχή του COVID. Εκείνη την περίοδο που προσπαθούσαμε να βρούμε λύση για να συνεχίσουμε να δουλεύουμε στην εκπαιδευτική ρομποτική. Και επομένως, μια και γεννήθηκε η ιδέα εκεί, τώρα προσπαθούμε να δούμε πώς τα πλεονεκτήματα των προσομοιωτών που εντοπίσαμε τότε μπορούν να πλουτίσουν την παραδοσιακή εκπαίδευση. Το παραδοσιακό μοντέλο της διαζώσης εκπαίδευσης. Διάφορες ιδέες οι οποίες προέκυψαν και από το πρώτο μέρος του έργου, όπου συνομιλήσαμε με εκπαιδευτικούς σε ομάδες εστίασης, αλλά και μελετώντας τη βιβλιογραφία, είδαμε ότι είναι προς όφελος των μαθητών μας και της όλης εκπαιδευτικής διαδικασίας το να παντρέψουμε δραστηριότητες οι οποίες συμβαίνουν μέσα στην τάξη, όπου οι μαθητές μας ατομικά ή σε ομάδες, μαθητές κάθε ηλικίας, έτσι, πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια, τριτοβάθμια, αλληλεπιδρούν με τα φυσικά ρομπότ και την κατασκευή, λειτουργούν σε ομάδες, συζητούν μεταξύ τους και χρησιμοποιούν προσομοιωτές ακόμα και σε αυτό το περιβάλλον της πρόσωπο με πρόσωπο επικοινωνίας και αλληλεπίδρασης. Αν αυτό καταφέρουμε και το παντρέψουμε με σύγχρονες ή ασύγχρονες δραστηριότητες οι οποίες συμβαίνουν εκτός τάξης, είναι σημαντικό να δούμε πώς αυτό μπορεί να συμβεί με λειτουργικό τρόπο, χωρίς να επιβαρύνουμε και να εξαντλήσουμε μαθητές και εκπαιδευτικούς, έτσι ώστε το εξ αποστάσεως πραγματικά να είναι χρήσιμο και να έρχεται να τροφοδοτήσει αυτό που συμβαίνει μέσα στην τάξη. Λειτουργώντας με προσομοιωτές και συνεχίζοντας τον προγραμματισμό εκτός τάξης, τα ωφέλη που εξετάζουμε είναι ένα ασφαλές περιβάλλον, ένα διαδραστικό περιβάλλον, το οποίο μπορεί να επιτρέψει στο χρόνο και στο χώρο του μαθητή το να συνεχίσει να προγραμματίζει ή να συνεχίσει να εξασκείται στον προγραμματισμό ή και στην κατασκευή του ρομπότ,
να δοκιμάσει πράγματα τα οποία δεν είχε είτε το χρόνο είτε τη δυνατότητα να το κάνει μέσα στην τάξη, έτσι ώστε, ξαναλέω όμως, αυτή η εμπειρία να τροφοδοτήσει την επόμενη συνάντηση στην τάξη, όπου τα παιδιά θα αλληλεπιδράσουν με φυσικά ρομπότ και μεταξύ τους στο φυσικό χώρο. Επίσης, μια ιδέα είναι ότι τα παιδιά θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν και Web2 εργαλεία για να επικοινωνήσουν μεταξύ τους και να συνεργαστούν, είτε σύγχρονα είτε και ασύγχρονα, γιατί το σύγχρονο, ξέρουμε πολύ καλά, με τις υποχρεώσεις που έχουν τα παιδιά εκτός σχολείου, μπορεί να είναι δύσκολο. Επίσης, μια ιδέα είναι το ότι θα μπορούσαμε εξ αποστάσεως να αντιμετωπίσουμε και το θέμα της συνδιδασκαλίας, που είναι πάρα πολύ δύσκολο, και της συνέβρεσης με εκπαιδευτικούς διαφορετικών ειδικοτήτων να συμβεί στο χώρο του σχολείου. Αυτά. Ωραία. Ευχαριστούμε. Ωραία. Έχοντας λοιπόν ολοκληρώσει και έχουμε δει τις 3 διαστάσεις της μεθοδολογίας, σας παρουσιάζω τη μεθοδολογία στο σύνολό της, όλη τη λογική με την οποία σχεδιάζουμε. Βλέπετε αριστερά την περιγραφή project. Είναι πολύ κοντά σε αυτό που κάναμε μαζί μέσα από το φόρουμ. Και εδώ ουσιαστικά συλλαμβάνουμε την ιδέα και πρέπει να καταγράψουμε το πλαίσιο των μαθημάτων μας, εκπαιδευτικής ρομποτικής και του μαθήματος της τέχνης, και βλέπετε σαφώς ότι πρέπει να αντιστοιχίσουμε αυτή την ιδέα στην κατηγορία project που αντιστοιχεί. Έπειτα σχεδιάζουμε τα βήματά μας, καθοδηγούμε τους μαθητές να προχωρήσουν, να κατανοήσουν το πρόβλημα, να κατανοήσουν την πρόκληση, να προτείνουν ιδέες, οι οποίες αρχικά θα είναι πρωτόλιες και έπειτα πιο ώριμες, να συνθέσουν αυτές τις ιδέες για να συνδιαμορφώσουν μαζί μία λύση, και αφού ολοκληρώσουν τη διατύπωση, τη διαμόρφωση της λύσης, να περάσουν έπειτα στη δημιουργία, στην κατασκευή της. Και τέλος, να αξιολογήσουν το τελικό παραγόμενο, αυτό που έφτιαξαν. Είτε είναι μια θεατρική παράσταση, είτε είναι ένα καλλιτεχνικό αποτέλεσμα, το οποίο έχει βέβαια και το κομμάτι της εκπαιδευτικής ρομποτικής. Βλέπετε επιπλέον ότι στην δεξιά πλευρά, στο τρίτο πλαίσιο, πώς συνδέονται οι δραστηριότητες με τα βήματα. Ένα βήμα θα μπορούσε να έχει 1, 2 και παραπάνω δραστηριότητες, και κάθε δραστηριότητα χαρακτηρίζεται από το αν αφορά το μάθημα της εκπαιδευτικής ρομποτικής, το μάθημα της τέχνης ή και τα 2 μαθήματα. Βλέπετε τη δραστηριότητα 3 για παράδειγμα, έχει και τα 2 σύμβολα, ότι αφορά και τα 2 μαθήματα. Εάν γίνεται διαζώσεις ή εξ αποστάσεως, και ποια δεξιότητα στοχεύει να καλλιεργήσει. Παρατηρείτε επίσης ότι τα 2 πρώτα βήματα, εκεί όπου οδηγούμε τους μαθητές στο να κατανοήσουν την πρόκληση και να προτείνουν ιδέες, αντιστοιχούν σε 3 δεξιότητες υπολογιστικής σκέψης που προτείνεται ότι καλλιεργούνται περισσότερο, οι οποίες είναι η αφαίρεση, η αναγνώριση μοτίβων και η αποσύνθεση. Όταν οι μαθητές προχωράνε στο να διαμορφώσουν την τελική τους λύση και να δημιουργήσουν, να κατασκευάσουν τη λύση αυτή, πιο πρόδειλες είναι οι δεξιότητες της αποσύνθεσης και της αλγοριθμικής σκέψης. Και τέλος, φυσικό είναι ότι στο βήμα της αξιολόγησης, εκεί που αξιολογούν τη λύση, πιο σημαντική είναι η δεξιότητα της αξιολόγησης. Συγκεκριμένα τώρα, αναφορικά με την περιγραφή του project. Όταν περιγράφουμε το project, αντιστοιχίζουμε μία κατηγορία project στο δικό μας, στη δική μας ιδέα, έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε τη διαθεματικότητα, όπως είχαμε πει και πριν. Έπειτα πρέπει να δούμε ποιο θα είναι το εκπαιδευτικό επίπεδο, πού απευθυνόμαστε. Σε παιδιά δημοτικού, στο γυμνάσιο, στο λύκειο, στην τριτοβάθμια, εάν υπάρχει κάποια πρώτερη γνώση που έχουν καλύψει. Και έπειτα κοιτάζουμε αναμάθημα τους μαθησιακούς στόχους. Καταγράφουμε τους μαθησιακούς στόχους για το μάθημα της τέχνης και έπειτα για το μάθημα της εκπαιδευτικής ρομποτικής. Αναφορικά με την τέχνη, πρέπει να ορίσουμε ποια μορφή τέχνης θέλουμε να εμπλέξουμε τους μαθητές μας. Και αναφορικά με την εκπαιδευτική ρομποτική, πρέπει να γνωρίζουμε ποια είναι η ρομποτική τεχνολογία που θα χρησιμοποιήσουμε και ποια είναι τα στοιχεία κατασκευής. Καταλαβαίνετε βέβαια ότι όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους. Αναλόγως στο εκπαιδευτικό επίπεδο θα είναι και η ρομποτική τεχνολογία, αναλόγως στους μαθησιακούς μας στόχους θα είναι τα στοιχεία κατασκευής, θα είναι τα στοιχεία προγραμματισμού, και όλο αυτό θα πρέπει να βαίνει
μαζί. Όλα αυτά συνδέονται μαζί. Αφού έχουμε λοιπόν αποφασίσει αυτά τα στοιχεία που είπαμε πριν, προχωράμε στο να μπορέσουμε τώρα να σχεδιάσουμε βήμα-βήμα το project μας. Στο πρώτο βήμα, που είναι αυτό της κατανόησης της πρόκλησης, θα πρέπει να υποστηρίξουμε τους μαθητές, έτσι ώστε ολοκληρώνοντας το βήμα, να είναι σε θέση να έχουν κατανοήσει την πρόκληση και να είναι σε θέση να προσδιορίζουν ποιες είναι οι υποπροκλήσεις, οι επιμέρους προκλήσεις, έτσι, αυτές που θα πρέπει να αντιμετωπίσουν για να λύσουν τη γενικότερη πρόκληση. Για να το καταφέρουμε αυτό θα πρέπει να τους εμπλέξουμε με τις βασικές έννοιες της εκπαιδευτικής ρομποτικής και της τέχνης, έτσι καλλιεργώντας είτε αφαίρεση είτε αποσύνθεση, και να τους βοηθήσουμε να δουν, να εντοπίσουν μοτίβα που ενδεχομένως συνδέουν την τέχνη με την εκπαιδευτική ρομποτική, που αφορά την αναγνώριση μοτίβων. Άρα, ολοκληρώνοντας αυτό το βήμα, θα πρέπει οι μαθητές να έχουν κατανοήσει την πρόκληση και να είναι σε θέση να την περιγράψουν. Στο δεύτερο βήμα τώρα, εδώ που έχουμε το βήμα παράγοντας ιδέες, ο εκπαιδευτικός υποστηρίζει τους μαθητές πλέον στο να προτείνουν ιδέες. Για να το κάνει αυτό, λοιπόν, θα τους δώσει κάποια ερεθίσματα. Θα τους ενισχύσει στο να συμμετέχουν σε καταιγισμό ιδεών, θα τους βοηθήσει να δουν ενδεχομένως κάποια νέα στοιχεία που δεν γνωρίζανε, θα μπορέσουν να συνθέσουν ή να διασπάσουν ιδέες, καλλιεργώντας αφαίρεση είτε αποσύνθεση, και να εντοπίσουν μοτίβα ανάμεσα σε αυτό που προτείνουν και σε αυτό που ζητάει η πρόκληση. Ο στόχος λοιπόν εδώ, ολοκληρώνοντας αυτό το βήμα, για να πάμε στο επόμενο, είναι οι μαθητές να είναι σε θέση να προτείνουν ιδέες που είναι εφικτές για να αντιμετωπίσουν τις απαιτήσεις της πρόκλησης. Έτσι λοιπόν εδώ καλλιεργούνται κυρίως η αφαίρεση, η αναγνώριση μοτίβων και η αποσύνθεση. Έχοντας λοιπόν προτείνει αρκετές ιδέες, στο τρίτο βήμα θα πρέπει σιγά σιγά να καταλήξουν σε μία λύση, την οποία θεωρούν εφικτή, και να τη διαμορφώσουν πριν πάνε να την κατασκευάσουν, να τη δημιουργήσουν. Ο στόχος λοιπόν αυτού του βήματος είναι να υποστηρίξουμε τους μαθητές στο να διαμορφώσουν ένα πλάνο, ένα σχέδιο. Ακόμα δηλαδή δεν έχουν μπει στο στάδιο της κατασκευής. Ακόμα λοιπόν είναι στη διαδικασία της διατύπωσης. Αναλύουν λοιπόν αυτό που έχουν ως πια τελική λύση σε επιμέρους βήματα, το οποίο αφορά την αποσύνθεση, και βήμα-βήμα δίνουν οδηγίες στο πώς θα εφαρμόσουν το σχέδιό τους. Στο πώς, για παράδειγμα, θα μπορούσαν να κατασκευάσουν μία μακέτα, στο τι υλικά απαιτούνται, στο τι οδηγίες θα δώσουν στο ρομπότ. Όλα αυτά αφορούν την αλγοριθμική σκέψη. Έτσι λοιπόν, πριν προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα, θα πρέπει οι μαθητές να έχουν καταλήξει σε ένα ολοκληρωμένο σχέδιο, το οποίο να απαντά στις απαιτήσεις της πρόκλησης που είχε δοθεί στο πρώτο βήμα. Εδώ λοιπόν τώρα είμαστε στο τέταρτο βήμα πια. Οι μαθητές έχουν ήδη μία λύση, ένα σχέδιο για το πώς θα την ολοκληρώσουν και καλούνται πλέον να δημιουργήσουν το τελικό αποτέλεσμα. Εδώ λοιπόν αυτό το βήμα θα ολοκληρωθεί όταν θα έχουμε την κατασκευή της λύσης. Όταν πλέον η ιδέα των μαθητών θα μπορεί να ζωντανέψει σε ένα τελικό αποτέλεσμα. Έτσι λοιπόν οι μαθητές θα πρέπει να εφαρμόσουν βήμα-βήμα τις οδηγίες που έχουν διατυπώσει στο προηγούμενο βήμα, για να καταλήξουμε σε ένα ενιαίο παραγόμενο αποτέλεσμα. Εδώ βλέπετε ότι οι δεξιότητες, οι πιο πρόδειλες, όπως είπαμε και πριν, είναι αυτές της αποσύνθεσης και της αλγοριθμικής σκέψης. Και ολοκληρώνοντας λοιπόν στο πέμπτο βήμα, εδώ πλέον έχουμε το τελικό αποτέλεσμα και οι μαθητές θα πρέπει να αξιολογήσουν αν αυτό που έχουν φτιάξει ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις της πρόκλησης. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουν και να αναστοχαστούν και στην αποδοτικότητα και στην αποτελεσματικότητα της λύσης που έχουν οι ίδιοι προτείνει. Και εννοείται ότι θα πρέπει αναλόγως του αποτελέσματος αξιολόγησης να επιστρέψουν στο προηγούμενο βήμα, στο κατάλληλο βήμα και σε προηγούμενη δραστηριότητα και να κάνουν την αντίστοιχη αλλαγή. Εδώ βλέπετε ότι η δεξιότητα η οποία προτείνεται είναι η δεξιότητα της αξιολόγησης. Αυτό αφορά τα βήματα, από το πρώτο έως το πέμπτο βήμα, που ολοκληρώνουμε την επίλυση του προβλήματος, της πρόκλησης.
Κάθε βήμα όμως μέσα του εμπεριέχει δραστηριότητες. Έτσι λοιπόν, για να είναι υλοποιήσιμο, εμείς καλούμαστε να σχεδιάσουμε τις δραστηριότητες με συγκεκριμένες λεπτομέρειες, ώστε όταν πάμε στην τάξη να μπορούμε να τις υλοποιήσουμε εύκολα. Για το λόγο αυτό βλέπετε ότι κάθε δραστηριότητα πρέπει να περιγραφεί με σαφήνεια. Και ποια είναι τα στοιχεία της δραστηριότητας εδώ, τα οποία θα πρέπει εμείς να ορίσουμε. Πρώτον, τα πρώτα 3 κουτιά, επάνω ψηλά, αφορούν τις 3 διαστάσεις της μεθοδολογίας. Το πρώτο κουτί το πρώτο πλαίσιο αφορά τη διαθεματικότητα. Θα πρέπει να ορίσουμε αν αυτή η δραστηριότητα αφορά το μάθημα της ρομποτικής, της τέχνης ή αφορά και τα δύο. Έπειτα θα πρέπει να ορίσουμε αν αυτό το μάθημα θα γίνει διαζώσεις, διαδικτυακά ασύγχρονα ή διαδικτυακά σύγχρονα. Και τέλος, θα πρέπει να δούμε, να επιλέξουμε ποια δεξιότητα προωθεί αυτή η δραστηριότητα. Έχοντας αυτό στο νου μας, θα μπορούμε να κάνουμε μια καλύτερη περιγραφή, μια πιο σαφή περιγραφή της δραστηριότητας. Έπειτα θα διαλέξουμε πώς θα οργανώσουμε την τάξη, αν θα είναι ομαδικά, αν θα είναι ατομικά ή αν θα είναι στην ολομέλεια. Και εν συντομία, για να μας είναι και εμάς πιο εύκολο να καταλάβουμε ποιος είναι ο στόχος της συγκεκριμένης δραστηριότητας, επιλέγουμε τύπο. Αν δηλαδή στοχεύουμε να εμπλέξουμε, να ενεργοποιήσουμε τους μαθητές με τη δραστηριότητα αυτή, αν στοχεύουμε να τους δώσουμε νέο περιεχόμενο, νέες γνώσεις για να εξερευνήσουν, αν στοχεύουμε να τους εμπλέξουμε στο να εμβαθύνουν στην πρόκληση περισσότερο, αν οι μαθητές θα σχεδιάσουν, είπαμε ότι για παράδειγμα στο βήμα όπου προτείνουν λύσεις και στο βήμα που κάνουν μια διαμόρφωση της τελικής λύσης έχουμε ένα πλάνο, ένα σχεδιασμό. Εάν στοχεύουν να προγραμματίσουν, να κατασκευάσουν ή να αξιολογήσουν αντίστοιχα. Άρα λοιπόν η δραστηριότητά μας έχει περιγραφεί με μεγάλη σαφήνεια. Και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε και να την εντάξουμε και πιο εύκολα μες στην τάξη. Έχοντας λοιπόν σχεδιάσει κάθε επιμέρους δραστηριότητα για κάθε βήμα, έχοντας λοιπόν ολοκληρώσει τα βήματα και έχοντας περιγράψει και το πλαίσιο του project γενικότερα, έχουμε ολοκληρώσει ένα έντεχνο project εκπαιδευτικής ρομποτικής. Στη συνέχεια, ναυσικά θα σας δείξει πώς υλοποίησε στην τάξη έναν τέτοιο σχεδιασμό. Ωραία, καλησπέρα και από μένα. Άρα ουσιαστικά αυτό που θα δούμε σε αυτή την ενότητα είναι ένα project που σχεδιάστηκε ακολουθώντας την μεθοδολογία που παρουσίασε η Μαρία Τζελέπη στην κατηγορία προγραμματισμός ρομπότ για αναπαράσταση τέχνης. Όπως είπε η Σύση, υλοποιήθηκε μαθητές πρώτης και δευτέρας δημοτικού με ρομποτάκια Bluebot, Beebot και σχεδιάστηκε και υλοποιήθηκε στα πλαίσια του μαθήματος της εκπαιδευτικής ρομποτικής και της θεατρικής αγωγής στο δημοτικό. Λοιπόν, το πώς θα αναλύσουμε ουσιαστικά το project, θα δούμε παράλληλα 2 πράγματα. Θα δούμε αρχικά, βήμα-βήμα, ποιες είναι οι δραστηριότητες, τι ακριβώς κάνουν οι μαθητές στην τάξη σε κάθε μάθημα, δηλαδή τι γίνεται στο βήμα πρώτο, στο κατανοώντας, στην πρόκληση, στη θεατρική αγωγή και τι ακριβώς γίνεται παράλληλα στο μάθημα της ρομποτικής. Το ένα κομμάτι λοιπόν είναι αυτό και το δεύτερο, σύντομα, για να μην σας κουράσω πάρα πολύ, θα βλέπουμε τι έχουν σχεδιάσει οι εκπαιδευτικοί στην πλατφόρμα για αυτό το βήμα. Θα ξεκινήσω λοιπόν πρώτα από το challenge που δόθηκε στους μαθητές. Ψήφιοι αστροναύτες, γεια σας από τον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Πριν 2 μέρες σταμάτησε να δίνει σήμα ένα ρομπότ που είχαμε στείλει στον Άρη για να συλλέγει πληροφορίες. Η πρώτη σας αποστολή λοιπόν, αφού εκπαιδευτείτε σύντομα και κατασκευάσετε ένα διαστημόπλιο, είναι να ταξιδέψετε στον Άρη με σκοπό να βρείτε το κατεστραμμένο ρομπότ και να το επιστρέψετε στη Γη. Παράλληλα, θα πρέπει να μαζέψετε υλικά από τον Άρη, τα οποία θα πάτε επίσης στη Γη για να τα αναλύσουν οι επιστημονές μας. Περισσότερες λεπτομέρειες θα σας δοθούν σύντομα κατά τη διάρκεια της αποστολής από τον αρχηγό της αποστολής, τον κύριο Νίκο. Καλή επιτυχία! Οι μαθητές λοιπόν, χωρίς να ξέρουν, χωρίς να έχουν
ενημερωθεί για τίποτα, καλούνται στην τάξη και τους παρουσιάζουμε το challenge. Φαντάζεστε ότι ήταν πολύ διαφορετικό από το να τους πούμε ότι έχουμε ένα project που θα κάνουμε τη θεατρική αγωγή. Ήταν σχεδόν ενθουσιασμένοι, δεν γνώρισαν καν αρχικά τον άνθρωπο, γιατί θεώρησαν, δεν μπορούσαν να καταλάβουν, γιατί είναι και μικρά όπως είπα. Οπότε αυτή ήταν η πρώτη εισαγωγή στην πρόκλησή μας. Τι θέλαμε οι μαθητές να κάνουν σε αυτό το project? Θέλανε από τη μεριά της θεατρικής αγωγής να αποκτήσουν σωματικές και κινησιολογικές δεξιότητες σε σχέση με το χώρο, την ομάδα και τους παρδενέρ, μέσα από διάφορα παιχνίδια αυτοσχεδιασμού. Στην εκπαιδευτική ρομποτική, πάλι στο να προσανατολίζονται στο χώρο, να εκτιμούν τις αποστάσεις με την έννοια της κλίμακας που θα δούμε και στη συνέχεια και να σχεδιάζουν αλγόριθμους με απλό τρόπο, προγραμματισμό σε βελάκια όπως θα δείτε, και θα εξηγήσω στη συνέχεια. Μπαίνουμε λοιπόν στην πλατφόρμα, το τι έχουν σχεδιάσει, ποια ήταν η περιγραφή, αυτό δόθηκε στους μαθητές. Οπότε στην πλατφόρμα οι εκπαιδευτικοί έχουν σχεδιάσει στην πρώτη καρτέλα που είναι πληροφορίες του project, την περιγραφή, το τι ουσιαστικά ζητάτε από τους μαθητές. Βλέπουμε εδώ ότι είναι εντελώς διαφορετικά δοσμένο. Οι μαθητές μέσω ενός παιχνιδιού ρόλων αναλαμβάνουν να ταξιδέψουν στον Άρη. Είναι ανεξάρτητο από αυτό που δώσαμε, όπως είπα, στους μαθητές. Ποια είναι η κατηγορία, σε ποια γλώσσα είναι, ποιος είναι ο μαθησιακός στόχος σε κάθε μάθημα. Και στη συνέχεια παρακάτω, για να μην τα βάζουμε πολύ μικρά γράμματα, έχει την τάξη με την οποία υλοποιείται, τα ρομπότ που χρησιμοποιούνται, αν χρησιμοποιούνται κάποιο έξτρα υλικό, αν χρησιμοποιείται προσομοιωτής και αν υπάρχουν και πιθανές επεκτάσεις του σενάριου. Άρα λοιπόν είναι όλες οι πληροφορίες που ενδιαφέρουν τους δύο εκπαιδευτικούς για την οργάνωση του project και προφανώς κάποιον άλλον που θα διαβάσει αυτό το project να τον βοηθήσει να το υλοποιήσει. Πάμε λοιπόν να το δούμε βήμα-βήμα. Πάμε στο πρώτο βήμα που είναι το κατανοώντας την πρόκληση. Άρα ουσιαστικά εφόσον έχει δοθεί το challenge στους μαθητές, πηγαίνουμε τώρα και χωριζόμαστε και πάμε σε διαφορετικές τάξεις. Είπε η Μαρία πριν ότι οι πρόδειλες δεξιότητες πολιτικής σκέψης εδώ είναι η αφαίρεση, αποσύνθεση και αναγνώριση μοτίβων στο πρώτο βήμα. Οπότε παράλληλα, λοιπόν, βλέπετε και στο σχήμα το τι κάνουν σε κάθε μάθημα. Στην θεατρική αγωγή επικεντρώνονται στο ρόλο τους ως μέλη του πληρώματος, γιατί στόχος θα είναι να ταξιδέψουν στον Άρη. Άρα λοιπόν εκεί τους ενδιαφέρουν το κομμάτι, το τι θα φορέσουν, οι κινήσεις που θα κάνουν και διάφορα άλλα πράγματα. Ενώ στο κομμάτι της εκπαιδευτικής ρομποτικής τους ενδιαφέρει το πώς θα δουλέψουν οι μηχανές, τι ρόλο θα έχουν τα ρομπότ μέσα σε αυτή την πρόκληση. Αν θα τα προγραμματίσουν, δεν έχουν δει καν οι μαθητές ακόμα τα ρομπότ. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι είναι η ίδια ομπρέλα που είναι οι ίδιες δεξιότητες, αλλά να παρίσταται με διαφορετικό τρόπο. Παρ' όλα αυτά όμως οι δεξιότητες είναι οι ίδιες που καλλιεργούνται. Θα δούμε τώρα τι γίνεται με τις δραστηριότητες που έχουν σχεδιάσει. Αυτό είναι από την πλατφόρμα. Στο πρώτο βήμα, λοιπόν, το κατανοώντας την πρόκληση, αριστερά από κάτω, βλέπουμε ότι έχουμε στο σύνολο σχεδιασμένες 6 δραστηριότητες για αυτό το βήμα. Παρατηρείτε ότι οι 5 είναι με κόκκινο χρώμα, που είναι ουσιαστικά οι δραστηριότητες που γίνονται στο μάθημα της θεατρικής αγωγής. Ενώ η τελευταία είναι με μπλε. Βλέπουμε ότι δεν είναι ίσο μοιρασμένες, θα λέγαμε. Γιατί σε αυτό το βήμα οι εκπαιδευτικοί δίνουν το γνωστικό τους, η γνωστική τους στόχη είναι διαφορετική. Πρέπει να κατανοήσουν την πρόκληση και μέσω να καλλιεργηθούν οι δεξιότητες που είπαμε. Ο κάθε εκπαιδευτικός έχει διαφορετικούς στόχους. Στο μάθημα της θεατρικής αγωγής, βασικός στόχος είναι να δημιουργηθούν σχέσεις ανάμεσα στην ομάδα. Οπότε ο εκπαιδευτικός θεώρησε ότι είναι πολύ σημαντικό εδώ να γίνουν διάφορες δραστηριότητες για να οι μαθητές να έρθουν κοντά και να μπορούν να αυτοσχεδιάσουν στη συνέχεια. Βλέπουμε λοιπόν, για παράδειγμα, μία από τις δραστηριότητες, για να μην σας κουράζουμε όλες. Το πρώτο κομμάτι λοιπόν που λέγεται εκπαίδευση μέρος πρώτο, βλέπουμε την περιγραφή, το τι κάνουν οι μαθητές. Είδατε και στη φωτογραφία πριν ότι ουσιαστικά ο εκπαιδευτικός, έχοντας ένα μουσικό όργανο, δίνει ένα σύνθημα και οι μαθητές προσομοιώνουν το βάδισμά τους με το βάδισμα των αστροναυτών στον Άρη και με επόμενο χτύπημα πώς βαδίζουν στη γη. Εδώ λοιπόν έχει προηγηθεί μια συζήτηση. Οι μαθητές ήδη έχουν δώσει κάποιες ιδέες ότι υπάρχει έλλειψη βαρύτητας, οπότε κάπως αλλάζουν, κάνουν το σώμα τους. Αυτό λοιπόν έχει μια διάρκεια 5 λεπτή. Ο εκπαιδευτικός χτυπάει το μουσικό όργανο και συνεχώς εναλλάσσουν οι μαθητές το βήμα τους. Γίνονται και άλλες δραστηριότητες που μπορείτε να τις δείτε στην πλατφόρμα στο project, που κλείνουν τα μάτια, είναι θέμα εμπιστοσύνης, υπάρχουν πάρα πολλές.
Είναι λοιπόν μια ουσιαστικά δραστηριότητα στους τύπους που ανέφερε η Μαρία, αφορά την εξερεύνηση της πρόκλησης αρχικά, το πώς θα είναι η κίνησή τους, αφού σε αυτό είπαμε ότι επικεντρώνονται, και έχει να κάνει με την αναγνώριση μοτίβων, την αφαίρεση κυρίως, γιατί ουσιαστικά δεν βλέπουν αναλυτικά το project, αλλά το κομμάτι το πιο γενικό για την κίνηση. Γίνεται διαζώσεις και γίνεται στην Ολομέλεια. Θέλω να πω για αυτό το project ότι επειδή ήταν μικρά τα παιδιά, οι περισσότερες όλες βασικά οι δραστηριότητες, ακόμα και αυτές που γίνονται στον προσομοιωτή, γίνονται διαζώσεις. Ήταν πολύ δύσκολο. Δεν θέλαμε αρχικά να εμπλέξουμε και γονείς στο σπίτι κλπ. Οπότε είπαμε ότι εφόσον ήταν με μικρότερα παιδιά, αρκεστήκαμε στο κομμάτι του διαζώσεις. Ενώ θα μπορούσαν δραστηριότητες από αυτές να επεκταθούν online. Πάμε λοιπόν στο δεύτερο βήμα, που είναι το παράγοντες ιδέες, και εδώ έχουμε πάλι την αφαίρεση, την αποσύνθεση και την αναγνώριση μοτίβων. Προχωράμε λοιπόν στη θεατρική αγωγή, όπου οι μαθητές σπάνε την πρόκληση σε μικρότερα μέρη και ασχολούνται με τα σύμβολα, με τη στολή τους και πώς θα δώσουν λύσεις σε αυτά τα μικρότερα προβλήματα. Και αρχίζουν και δίνουν κάποιες ιδέες για το πώς θα τα κατασκευάσουν, από τι θα είναι τα κράνη των αστροναυτών και πώς θα μοιάζει να κινούμαστε και να είναι σαν διαστημόπλια. Άρα λοιπόν οι δραστηριότητες σχεδιάζουν και προτείνουν ιδέες σχετικά με αυτό. Παράλληλα στην πληροφορική δίνουν ιδέες για το πώς θα κινείται το ρομπότ. Ακόμα δεν έχουν δει το ρομπότ, οπότε πρέπει κάπως να μπορούν να αρχίσουν να αντιλαμβάνονται το πώς θα κινείται. Θα προγραμματίζεται, θα μοιάζει κάπως, θα πρέπει να ντυθεί με κάποιο τρόπο για να μοιάζει με μηχανή. Η δραστηριότητα λοιπόν αυτή που θέλαμε για την πρώτη τους επαφή, διαλέξαμε επίτηδες σε έναν προσομοιωτή εκπαιδευτικής ρομποτικής που είναι για τα Blue Bots, και οι μαθητές είχαν ένα φύλλο εργασίας και έκαναν μικρά tasks και μικρός για να μάθουν πώς θα κινούνται μέσα σε ένα περιβάλλον και πώς περίπου θα προγραμματίζεται οι μηχανές που θα φτιάξουν. Εδώ λοιπόν βλέπουμε αντίστοιχα στην πλατφόρμα, στο δεύτερο βήμα υπάρχουν 3 δραστηριότητες σχεδιασμένες, μία ρομποτικής και 2 στη θεατρική αγωγή. Βλέπετε λοιπόν τη δραστηριότητα που λέγεται εξάσκηση στον προσομοιωτή, που αφορά το μάθημα της εκπαιδευτικής ρομποτικής, ότι αναλαμβάνουν, όπως είπα, μικρές αποστολές. Υλικά και πόροι είναι ο προσομοιωτής και το φύλλο εργασίας που βλέπετε δεξιά. Θα δείτε και εσείς στην πλατφόρμα ότι σε κάθε δραστηριότητα υπάρχει δυνατότητα να επισυνάψετε το φύλλο εργασίας που χρησιμοποιούν οι μαθητές. Και αυτό είναι πολύ βοηθητικό και για εσάς που σχεδιάζετε, για να μπορείτε να το δείτε και να διορθώσετε, αλλά και για αυτούς που ουσιαστικά όταν θα μοιραστεί στην κοινότητα, που θα μπορούν να δουν και τα φύλλα εργασίας που αντιστοιχίζονται στις δεξιότητες. Είχε διάρκεια 20 λεπτά, στόχος ήταν η εμπλοκή των μαθητών, κυρίως εστίαζε στην αποσύνθεση και στην αλγοριθμική σκέψη, έγινε διαζώσεις και ήταν σε μικρές ομάδες αυτή. Στο τρίτο βήμα, αρχίζουν προτάσεις και να διαμορφώνεται η λύση. Εδώ λοιπόν οι βασικές δεξιότητες που προτείνονται με βάση τη μεθοδολογία είναι η αλγοριθμική σκέψη και η αποσύνθεση, και ουσιαστικά οι μαθητές ξεκινούν πια να κάνουν μικρές δοκιμές, εφόσον έχουν δώσει ιδέες στο προηγούμενο βήμα, για να καταλήξουν σιγά σιγά να διαμορφώσουν μια κάποια λύση πολύ κοντινή σε αυτήν που θα ολοκληρώσει την πρόκλησή τους. Στην ρομποτική έχουν πια πάρει στα χέρια τους τα φυσικά ρομπότ και αρχίζουν και προγραμματίζουν στο πώς μπορεί να απογειώνεται και να προσγειώνεται το διαστημόπλαιο. Οπότε ουσιαστικά τι πρέπει να γίνει στο ρομπότ για να ξεκινήσει να μοιάζει η διαδικασία με αυτήν που θα συμβεί στην επόμενη φάση. Εδώ λοιπόν πάλι υπάρχουν 3 δραστηριότητες. Υπάρχουν 2 γαλάζιες και 1 πράσινη. Δεν έχουμε μιλήσει ακόμα για τις πράσινες δραστηριότητες. Είναι ουσιαστικά αυτές οι δραστηριότητες που γίνονται από κοινού. Εδώ θα παρατηρήσετε ουσιαστικά δεν υπάρχει πορτοκαλί δραστηριότητα, γιατί είναι ενσωματωμένη μαζί με τη γαλάζια στην πράσινη. Άρα λοιπόν εκεί που λέει δοκιμές πτήσης υπάρχει 1 πράσινη και 1 γαλάζια δραστηριότητα κοινή. Θα σας την αναλύσω στο επόμενο βήμα που είναι πιο ενδεικτικό. Εδώ λοιπόν στο δοκιμάζοντας τις μηχανές δεν υπάρχει δεξιά φύλλο εργασίας. Έχω βάλει μια φωτογραφία για να δείτε εδώ που βοηθάει επίσης πάλι στην κοινότητα για να καταλάβουν το τι είναι αυτό που περιγράφει ο εκπαιδευτικός ότι έχει σχεδιάσει. Παίζουν με τα φυσικά ρομπότ, πρώτη φορά τα γνωρίζουν και ουσιαστικά αναπαραστήσαμε κάπως τη δραστηριότητα που κάνουν στον προσομοιωτή για να έχει μια συνέχεια. Ο προσομοιωτής είχε
κάποιες δυνατότητες, δεν μας άφηνε στην αρχή σκεφτήκαμε ότι θα ήταν ωραίο να βάλουμε πλανήτες. Δεν υπήρχαν οι πλανήτες όμως εκεί, οπότε ουσιαστικά, εφόσον επιλέξαμε στον προσομοιωτή να κάνουμε μια δραστηριότητα με γεωμετρικά σχήματα, φτιάξαμε με χαρτόνια τα γεωμετρικά σχήματα και τα βάλαμε εδώ για να αντιλαμβάνονται οι μαθητές ότι υπάρχει μια συνέχεια του εικονικού κόσμου που είδαν με τον φυσικό. Αυτά λοιπόν και προχωράω για να μην σας κουράζω. Πάμε στο 4ο βήμα, που είναι ουσιαστικά η δημιουργία της λύσης. Οι μαθητές πια κάνουν ξανά δοκιμές πτήσης, αλλά έχοντας πια τις στολές τους, όπως βλέπετε στη φωτογραφία, φοράνε τα κράνη τους και το πώς θα κινούνται, για να αντιλαμβάνονται και αυτό να αρχίσει να μοιάζει πιο πολύ με το φυσικό. Με βάση τις δοκιμές που κάνουν, πρέπει να αποφασίζουν τώρα πόσα βήματα θα κάνουν μπροστά. Η λύση πρέπει σιγά σιγά. Ναι. Να ρωτήσω κάτι, με συγχωρείτε. Βεβαίως. Για το προηγούμενο βήμα, για το τρίτο. Ναι. Είχατε την... μπορούμε να το πάμε λίγο πίσω. Ναι, βεβαίως. Να δούμε τις δεξιότητες της υπολογής. Ναι. Λέει αλγοριθμική, ναι, και αποσύνθεση. Εφόσον κάνουν δοκιμές και βλέπουν για την προσγείωση και την απογείωση, δεν αναγνωρίζουν και μοτίβα. Σωστό, αλλά επειδή το μοτίβο ουσιαστικά είναι αυτό που έχει συμβεί στην προηγούμενη φάση, η κίνηση την έχουν κατοχυρώσει σε προηγούμενο, οπότε ουσιαστικά ξέρουν πώς να κινούνται. Εδώ αυτό που τους ενδιαφέρει είναι το πόσα βήματα, το βάρος, δηλαδή άλλα πράγματα έχουν. Για το πώς θα κινούνται σωματικά υποτίθεται ότι έχει γίνει στο προηγούμενο βήμα. Γι' αυτό και ουσιαστικά δεν είναι εδώ πρότιλη. Αλλά μέσα στην πλατφόρμα είπαμε ότι ουσιαστικά μπορούμε να βάλουμε παραπάνω από μια δεξιότητα. Εμείς εδώ αναλύουμε ουσιαστικά την πιο κεντρική. Οπότε δηλαδή στη δραστηριότητα θα προσθέταμε και την αναγνώριση μοτίβων. Απλά και καλά ποια είναι η πρόδειλη, αυτό μας ενδιαφέρει. Όχι ότι δεν είναι. Είναι πολύ δύσκολο να πούμε ότι κάνουμε μια δραστηριότητα και έχουμε μία δεξιότητα. Το ξαναείπαμε και την προηγούμενη φορά αυτό. Απλά εδώ στη μεθοδολογία λέμε τα βασικά με την οποία στείνεται η μεθοδολογία. Γι' αυτό. Κατάλαβα, ευχαριστώ. Εδώ λοιπόν που έχουμε τις δοκιμές, είπαμε, για να βρουν το βέλτιστο τρόπο μετακίνησης, άρα λοιπόν εφόσον έχουν κατοχυρωθεί και το ρυθμό με τον οποίο θα κινούνται, ενώ παράλληλα στην ρομποτική έχουν την κίνηση των ρομπότ, ουσιαστικά το πόσες εντολές και ποιες έχουν δημιουργηθεί και πώς αυτό θα συγχρονιστούν και με το δικό τους βήμα που προέκυψε άλλη μια δραστηριότητα. Ουσιαστικά γιατί υπάρχει μια κλίμακα. Με άλλη κίνηση κινείται το ρομπότ και άλλη κίνηση έχει το ανθρώπινο βήμα. Οπότε οι μαθητές καλούνται να επιλύσουν και αυτό το ζήτημα. Στις προηγούμενες δοκιμές πτήσης δοκίμαζαν μόνο τις μηχανές. Τώρα που ήρθε η ώρα να δοκιμάσουν όλα μαζί, προκύπτει και άλλο ζήτημα που θα πρέπει να ρυθμιστεί. Και αν παρατηρήσετε στο σχήμα, υπάρχει η πράσινη δραστηριότητα που σας είπα και πριν και είναι ακριβώς η ίδια, που σημαίνει ότι υπάρχουν και οι δύο εκπαιδευτικοί και είναι η ώρα ουσιαστικά της απογείωσης και του ταξιδιού τους, άρα και της επίλυσης ουσιαστικά της πρόκλησης. Οι μαθητές λοιπόν ακολουθούν όλες τις οδηγίες που έχουν καταλήξει και δημιουργήσει τα προηγούμενα βήματα και ολοκληρώνουν το ταξίδι από τη γη στον Άρη και πίσω, λαμβάνοντας και κάποια πιθανά αποδεικτικά στοιχεία ζωής που τους έχει ζητήσει στο μάθημα της θεατρικής αγωγής. Τι πρακτικά έγινε μέσα στην τάξη, όπως θα δείτε. Οι μαθητές κινήθηκαν από ένα χώρο που είχε βαφτιστεί γη, μεταφέρθηκαν σε έναν άλλο χώρο, προσγειώθηκαν λοιπόν από τη γη και μεταφέρθηκαν σε έναν άλλον ειδικά διαμορφωμένο χώρο που ήταν ένα μέρος στην αυλή, όπου ο εκπαιδευτικός θεατρικής αγωγής είχε βάλει κάποιους βράχους, είχε βάλει κάποια πετραδάκια, κάποια καμένα ξύλα. Οι μαθητές είχαν ειδικά σακουλάκια και χάρτες και έπρεπε να ψάξουν σε συγκεκριμένες περιοχές στο χώρο για να μπορέσουν να συλλέξουν τα δεδομένα και να βρουν και φυσικά και το ρομπότ το οποίο δεν έδινε πια σήμα. Υπήρχε και ενδυματολόγος. Να φυσικά. Ενδυματολόγος. Εδώ βλέπουμε κουστούμια. Όχι, είναι στολές, δεν είναι τυχαίο αυτό. Κυρίως τα παιδιά λέγανε ότι θέλαν όλα τη στολή, αλλά αυτό πρακτικά ήταν δύσκολο και για να μπορέσουν να το χτίσουν οι ίδιοι, οπότε ουσιαστικά αρκέστηκαν στο να φτιάξουν με τα χαρτόνια και να κόψουν τα κράνη τους. Άρα λοιπόν ολοκληρώνεται και επιστρέφουν το ίδιο ταξίδι, επιστρέφουν ξανά στη γη. Λοιπόν, οι δραστηριότητες εδώ λοιπόν, εφόσον ήταν ουσιαστικά η ώρα της παρουσίασης,
Βλέπουμε ότι είναι πράσινος, δεν υπάρχει, είναι και τα δύο. Οι δύο δραστηριότητες είναι πράσινες και οι άλλες δύο είναι πορτοκαλί. Η πορτοκαλί είναι ουσιαστικά για το μάθημα της ρομποτικής δεν υπήρχε κάποιο ιδιαίτερο ενδιαφέρον τα αντικείμενα που βρήκα να γίνει συζήτηση. Άρα θεώρησα ότι ήταν μια έξτρα δραστηριότητα για τη θεατρική αγωγή. Άρα λοιπόν κρατάμε εδώ την ημέρα εκτόξευσης που ουσιαστικά όπως βλέπετε είναι και τα δύο μαθήματα ταυτόχρονα. 5 λεπτά κρατάει όλο αυτό, δεν υπήρχε πάρα πολύ. Όλη αυτή η κατασκευή για να γίνει 5 λεπτά το ταξίδι και να επιστρέψουν. Και ουσιαστικά χρειάστηκαν ως υλικά και πόροι όλα όσα είχαν κατασκευάσει το προηγούμενο μάθημα και ενσωματώθηκαν και όλες οι λύσεις που είχαν δοθεί και είχαν αποφασιστεί στα προηγούμενα βήματα. Φτάνοντας στο τελευταίο βήμα, εφόσον οι μαθητές γυρίζουν πια στον αρχικό τους χώρο που ήταν η γη, εκεί τους περιμένει ο εκπαιδευτικός της θεατρικής αγωγής, ακόμα σε ρόλο δημοσιογράφου, ο οποίος τους αρχικά λοιπόν να αξιολογήσουν την εμπειρία τους με βάση τα συναισθήματά τους και αν αυτό τους άρεσε το ένα κομμάτι. Άρα λοιπόν στη θεατρική αγωγή λοιπόν η αξιολόγηση αφορά την εμπειρία και αφορά τη συζήτηση σχετικά με το πόσο συναφή και τι θα μπορούσαν να γίνουν όλα αυτά τα αντικείμενα που βρέθηκαν και συνέλεξαν οι μαθητές από τον Άρη. Παράλληλα, στο μάθημα της εκπαιδευτικής ρομποτικής υπάρχει μια άλλου είδους αξιολόγηση και αυτή αφορά τον προγραμματισμό των ρομπότ, το αν κινήθηκαν σωστά, αν συγχρονίστηκαν. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι οι μαθητές αξιολογούν δύο διαφορετικά παράλληλα πράγματα σε κάθε μάθημα. Στην πλατφόρμα λοιπόν υπάρχουν 4 δραστηριότητες, η συζήτηση και τα αντικείμενα, το πώς θα πήγαν τα ρομπότ, η συνέντευξη στους δημοσιογράφους και η ψηφιακή αφήγηση. Θα σας πω για την αξιολόγηση ότι πολύ σημαντικό κομμάτι είναι τα κριτήρια που τίθενται και ουσιαστικά οι μαθητές θα πρέπει να τα γνωρίζουν από πριν για το πώς θα αξιολογηθούν το project. Δεν είναι μόνο η εμπειρία και το να είναι βασισμένο σε μια μεθοδολογία που μας ενδιαφέρει πολύ το κομμάτι της αξιολόγησης και από τους ίδιους τους μαθητές. Εδώ λοιπόν στο πώς θα πήγαν τα ρομπότ υπήρχε μια κλίμακα, επειδή είπαμε ότι είναι μικρά παιδιά, δεν μπορούσαν να γράψουν πολλά πράγματα. Οπότε τους βάλαμε με αστέρια για να μπορούν να βαθμολογήσουν το πόσο καλά τα πήγε το δικό τους το ρομπότ, το αν συγχρονίστηκε και εάν παράλληλα συγχρονίστηκε και με τις άλλες μηχανές. Να δουν 3 πράγματα, δηλαδή φαίνεται στο φύλλο εργασίας που τους δόθηκε. Η συνέντευξη και η συζήτηση για τα αντικείμενα, όπως είπα και πριν, αφορά το μάθημα της θεατρικής αγωγής και υπάρχει μια ψηφιακή αφήγηση, όπου ουσιαστικά αυτό έχει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, δυστυχώς δεν μπορώ να το δείξω γιατί είναι θέμα προσωπικών δεδομένων. Οι μαθητές οι ίδιοι παρακολουθούν την εμπειρία τους, αυτό που ζήσαν και την βιντεοσκόπηση και το παρουσιάζουν και σε άλλους μαθητές, σε άλλα τμήματα και ουσιαστικά λαμβάνουν και από εκείνους μια ανατροφοδότηση. Δηλαδή αυτό ήταν ένα βιωματικό παιχνίδι, θα λέγαμε, που μόνο η ομάδα της ρομποτικής έζησε, αλλά ουσιαστικά η αξιολόγηση έγινε και με και άλλα τμήματα του ίδιου σχολείου. Και είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί ήταν πραγματικά πάρα πολύ ενθουσιασμένοι, αλλά δεν μπορώ να το δείξω το βίντεο. Μπορείτε να το δείτε το project στην πλατφόρμα και να δείτε και αναλυτικά όλες τις δραστηριότητες, γιατί τώρα σας τα είπα και λίγο γρήγορα και δεν ξέρω αν αντιληφθήκατε όλα. Και ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε ή δεν ξέρω αν κάτι θέλετε και μακάρι να το χρησιμοποιήσει κάποιος και να μας πει και τη γνώμη του έτσι σε δεύτερο χρόνο. Και πιθανές επεκτάσεις και οτιδήποτε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναυσικά. Ώρα για ερωτήσεις. Μαρία Γκρέμου, σε ακούμε. Λοιπόν, κάνω εγώ stop sharing. Ναι. Εγώ θέλω λίγο να ρωτήσω πού μπορούμε να πούμε ότι υπήρχε εδώ η τέχνη. Ήταν στις στολές. Τη στοχοθεσία της τέχνης εννοείς, Ναι. Ωραία. Είναι ένα project πραγματικά πολύ ιδιαίτερο, γιατί όλοι έχουμε συνηθίσει ότι, και εγώ και εμένα, δηλαδή ήταν μια
δεν μπορούσα να καταλάβω τη στοχοθεσία, γιατί αυτό είναι το ωραίο με το διαθεματικό τελικά. Αρχικά δεν μπορούσα να καταλάβω ότι τι θα φτιάξουν οι μαθητές, τι είναι αυτό που παράγουν σαν τέχνη. Η τέχνη είναι στο κομμάτι της θεατρικής αγωγής, ήταν ο αυτοσχεδιασμός και το βίωμα ουσιαστικά. Δηλαδή, ουσιαστικά οι μαθητές το βίωσαν ως μία πρόκληση. Οι ίδιοι έγιναν αστροναύτες, ταξίδεψαν στον Άρη, συνέλεξαν να μπήκαν σε ένα ρόλο όλη τη διάρκεια του project, και ο εκπαιδευτικός θεατρικής αγωγής, ευτυχώς εγώ δεν χρειάστηκε, και οι μαθητές ήταν διαρκώς σε ρόλο, ήταν αστροναύτες. Αυτό λοιπόν ήταν το βίωμα, αυτό ήταν το κομμάτι της τέχνης στη θεατρική αγωγή. Και το κομμάτι των αυτοσχεδιασμών, δηλαδή δεν ήταν μια παράσταση κλασική, αυτό που λέμε ότι οι μαθητές οργανώνουν μια παράσταση και την δείχνουν σε κοινό. Ήταν κάτι πολύ διαφορετικό. Ήταν ένα προσωπικό βίωμα. Είναι σαν να ακολουθούμε σε εισαγωγικά σε ένα ντοκιμαντέρ τους αστροναύτες, το πώς προετοιμάζονται, πώς προχωρούν και φτάνουν και έρχονται πίσω. Γι' αυτό και οι δημοσιογράφοι στη συνέχεια. Οπότε ουσιαστικά ήταν μια εμπειρία μοναδική για αυτούς και οι δημοσιογράφοι. Ο δημοσιογράφος τους ρωτούσε πώς τους φάνηκε, τι ήταν αυτό που τους δυσκόλεψε. Άρα λοιπόν αυτό ήταν το κομμάτι της θεατρικής αγωγής. Σωματικές και κινησιολογικές δεξιότητες σε σχέση με το χώρο, την ομάδα, τον παρτενέρ. Να δώσουμε το λόγο. Εντάξει Μαρία. Δήμητρα Βάντζου. Ναι, ήθελα να συμφωνήσω, γιατί πλέον τα όρια της τέχνης έχουν πάει σε πολλά επίπεδα. Οπότε αυτό σημαίνει ότι μια θεατρική αυτό εγώ το είδα σαν performance, σαν μια δράση, ας πούμε. Έτσι το λέμε εμείς οι καλλιτέχνες. Και η τέχνη είναι σε πολλά χωράφια πια. Δήμητρα, τι ειδικότητα είσαι? Είμαι εικαστικός. Είμαι γλύπτρια. Και πια στη γλυπτική, αν δείτε στην καλών τεχνών, τα μαθήματα που διδάσκονται, η γλυπτική κλασική έχει ένα πολύ μικρό μερίδιο. Άλλα μαθήματα είναι το 3D, είναι η performance, αυτό που σας είπα, που δεν είναι ακριβώς θέατρο, είναι η περιγραφή με το σώμα και διάφορα άλλα αντικείμενα, είτε ηλεκτρονικά, είτε ρομπότ, είτε εικαστικά, περιγράφεις μια έννοια. Παλιά την περιέγραφες με το σχέδιο, με το χρώμα, με ένα γλυπτό, κλασικό, με ένα ανάγλυφο. Τώρα είναι άλλα τα όρια. Οπότε πρέπει να το δεχτούμε αυτό, ότι έχει συντελεστεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και αν περιμένουμε, ας πούμε, να δούμε ένα κλασικό έργο τέχνης με την παλιά του την μορφή και έννοια, θα απογοητευτούμε. Αυτό. Και να προσθέσω ότι μάλλον, γιατί και εγώ δηλαδή, και εμένα μου φάνηκε, με ξένησε αρχικά, ότι σίγουρα στο διαθεματικό κομμάτι μπαίνει και ο χαρακτήρας και η στόχη, όπως είπαμε, του κάθε εμπλεκόμενου. Ο συνάδελφος λοιπόν της θεατρικής αγωγής σχεδίασε κάτι στο οποίο ήταν η μαθησιακή του στόχη, αυτό ήθελε να διδάξει, και μάλιστα θα δείτε μέσα στην πλατφόρμα ότι υπάρχουν 6 ώρες στο μάθημα της θεατρικής αγωγής και 2 ώρες στη ρομποτική. Γιατί όπως είπα, ο προγραμματισμός για μένα ήταν ένα απλό κομμάτι. Οι μαθητές ουσιαστικά αυτό που προγραμμάτιζαν ήταν ένα ρομπότ να κινείται, να περιστρέφεται και μετά η κλίμακα που θα συγχρονίσει το πόδι. Δεν είχε στην ρομποτική τόσο σύνθετα πράγματα και έρχομαι να απαντήσω και σε αυτό που ρώτησαν και στην αρχή. Ναι, αλλά είναι ένα project ισότιμο, γιατί εγώ δεν έχασα ώρες. Εκείνος έκανε αυτό που ήθελε να βάλει τα κοστούμια, ήθελε να βάλει το κομμάτι. Οπότε ουσιαστικά κύλησε ένα project με διαφορετικές ώρες. Απλά υπήρχε ένας συγχρονισμός και έτσι ένα πάντρεμα για τους μαθητές να είναι ένα ολοκληρωμένο βίωμα και στα 2 μαθήματα. Και θα πω, γιατί είναι το πιο σημαντικό για την παρουσίαση του challenge, ότι θα μου ρωτήσει κάποιος, καλά εντάξει, αυτό τώρα δεν θα μπορούσε να το κάνεις εκπαιδευτικός πληροφορικής? Εγώ θα πω όχι, δεν θα μπορούσα να το κάνω ποτέ. Δεν θα μπορούσα να εμπλέξω τους μαθητές να βιώσουν, να είναι σε ρόλο στο project όλη την ώρα ως αστροναύτες. Θα μπορούσα να τους πω κάποια πράγματα, δεν θα μπορούσα σίγουρα να ντυθώ αστροναύτης και δεν θα μπορούσα, θεωρώ ότι δεν θα μπορούσα. Ένας δάσκαλος που μπορεί να κάνει παράλληλα πολλά πράγματα, ίσως ναι. Ένας εκπαιδευτικός στη δευτεροβάθμια δεν ξέρω, μου φαίνεται πολύ δύσκολο, η αλήθεια
Εγώ θα έλεγα το κάτι, ανάποδο ναυσικά πάντως. Μήπως ο καλλιτεχνικών, ο θεατρολόγος μπορούσε να κάνει την πληροφορική, μια και ήταν πάρα πολύ απλό. Εδώ ήταν πολύ απλό, σίγουρα θα μπορούσε να υλοποιηθεί. Απλά επειδή αυτό ήταν ένα παράδειγμα. Εγώ σκέφτομαι συχνά το πώς θα εμπλέξεις και δευτεροβάθμιας μαθητές. Δηλαδή τα project πρέπει να σκεφτόμαστε ότι δεν είναι τόσο. Είναι πολύ ξεκάθαρα τελικά για τους μαθητές ότι εγώ δεν μπορώ να διδάξω αυτοσχεδιασμό μάλλον. Αλλά είναι ωραίο που εγώ μπορώ να διδάξω τη ρομποτική και παράλληλα συνεργάζομαι με τον εκπαιδευτικό και αυτό γίνεται τέλειο για εκείνους. Σωστό. Είναι ένα δείγμα γραφής συνεργασίας. Μαρία, θες να προσθέσεις κάτι σε αυτό? Ναι. Ξέρω ότι χρόνια κάνουμε διαθεματικά project ρομποτικής και πολλές φορές βάζουμε στοιχεία και από άλλα μαθήματα. Το ανέφερα πριν και στη μεθοδολογία. Το να βάλεις κάτι απλά δεν το κάνει διαθεματικό. Και για να το βάλεις ουσιαστικά πρέπει να έρθει και μια άλλη οπτική. Δηλαδή ο καλλιτέχνης δεν έχει τη δική μας οπτική. Μπορεί να μην μας πείθει, δηλαδή όταν το ακούμε, αλλά επειδή αφορά το μάθημά του, επειδή έχει μαθησιακούς στόχους, επειδή κάτι καλλιεργεί. Για παράδειγμα, παλιότερα θεωρούσαμε ότι αυτό που πρέπει να αποκομίσει ο μαθητής είναι γνώση. Πλέον είναι και δεξιότητα, είναι συναισθήματα, είναι έκφραση, είναι πράγματα τα οποία δεν το έχουμε συνηθίσει να τα κάνουμε στη ρομποτική και δεν ξέρουμε ούτε να τα προσεγγίσουμε με τον τρόπο που το κάνουν οι συνάδελφοι. Είναι κάτι πολύ καινούριο και αυτό που βγαίνει είναι κάτι διαφορετικό. Το είπαμε και την προηγούμενη φορά. Από το να βάλεις ρομποτική και τέχνη. Βγαίνει κάτι άλλο από αυτό. Δεν είναι ούτε αποκλειστικά δικό μου, ούτε αποκλειστικά του συναδέλφου. Δεν μπορώ να το κάνω μόνη μου εγώ αυτό. Εγώ δεν μπορώ. Και βεβαίως δεν μπορώ και να κατανοήσω και τη δική του πλευρά. Πράγματι, δηλαδή, μπορώ να δω πράγματα και να πω γιατί τα κάνετε αυτά. Υπάρχει λόγος που γίνονται. Δεν χρειάζεται να το ξέρω απαραίτητα εγώ αυτό, βέβαια. Το κάνει ο συνάδελφος. Ωραία. Πολύ ενδιαφέροντα αυτά. Να δώσουμε το λόγο στην Γιώτα πρώτα και μετά στην Ευτυχία. Θα ήθελα να λέτε και τις ειδικότητές σας. Καθώς παίρνετε το λόγο. Άνοιξε, Γιώτα, άνοιξε το μικρόφωνο. Τέλεια. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι η Γιώτα και είμαι φιλόλογος, αλλά και ηθοποιός. Έχω τελειώσει δηλαδή και δραματική σχολή. Στην ουσία, είχα σηκώσει το χέρι από πιο πριν. Νομίζω ότι αυτό που θέλω να πω έχει ήδη υποθεί από την Ναυσικά και τη Μαρία. Εγώ αυτό που είδα μέσα στο project που μας παρουσίασε η Ναυσικά ήταν ξεκάθαρη τέχνη, γιατί είδα για τα παιδάκια της πρώτης δημοτικού, αυτό ήταν θεατρική παράσταση, δεν ήταν απλώς ο σχεδιασμός. Μιλάμε για πάρα πολύ μικρά παιδάκια. Το ότι μπήκαν σε ρόλους και κατασκευάστηκαν δύο κόσμοι, της Γης και του Άρη, και πήγαν, συνέλεξαν υλικά κτλ. Ήταν κανονική θεατρική παράσταση. Και το κομμάτι βέβαια της ρομποτικής, που εγώ το βλέπω, το θαυμάζω γιατί δεν μπορώ να το προσεγγίσω καθόλου, αλλά υπήρχε ξεκάθαρα. Οπότε για μένα πραγματικά ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο πάντρεμα. Που μακάρι να μπορούσαμε να το κάνουμε και για μεγαλύτερης διάρκειας θεατρικά έργα στα πιο μεγάλα παιδάκια, γιατί εγώ είμαι στη δευτεροβάθμια. Χρησιμοποιώντας έτσι την εκπαιδευτική ρομποτική σε μια παράσταση που θα μπορούσε να διαρκήσει και μισή και μία ώρα. Θα ήταν πραγματικά τέλειο και θα ενθουσίαζε και τα παιδιά πολύ. Αυτό. Συγγνώμη για πεδίο δράσης λαμπρό, Γιώτα, εδώ. Ναι, πραγματικά τώρα έχει αρχίσει το μυαλό μου και στροφάρει επικίνδυνα. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Ευχαριστούμε και εμείς. Ευτυχία. Έχεις το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Σίγουρα όλο αυτό που έχει γίνει ήταν μια παράσταση. Δεν νομίζω ότι εννοούσε όμως αυτό η Μαρία. Η Μαρία μάλλον εννοούσε ότι το ρομπότ πώς έχει εμπλακεί στην τέχνη. Δηλαδή το ντύσανε κάπως για να φανεί ότι έχει πάει. Κάτι τέτοιο μάλλον εννοούσε. Όχι, εννοείται ότι όλο ήταν μια ιστορία και οι μαθητές έχουν μπει σε ρόλους. Απλά το ρομπότ με ποιον τρόπο έχει μπει στην τέχνη. Δηλαδή οδηγούνταν μαζί με τα παιδιά προς τον Άρη, ντύθηκε με κάποιον τρόπο αστροναύτης, κάπως για να το καταλάβουμε κι εμείς στο project που θα φτιάξουμε. Ναι, θα πω. Το ρομπότ είχε ουσιαστικά το ρόλο της μηχανής. Εμείς είχαμε σκεφτεί, είχε προτείνει ότι θα μπορούσε κάπως να ντυθεί. Αυτό όμως δεν προέκυψε καθόλου από τις ιδέες των παιδιών. Τα παιδιά είχαν φτιάξει κάτι σημαίακια της ομάδας και αυτό που είπαν ξαφνικά ότι θα βάλουμε στο ρομπότ, γιατί έχει, θα δείτε και στις φωτογραφίες, σημαίακι το σύμβολο της ομάδας τους. Οπότε δεν προχωρήσαμε στο να το φτιάξουμε, να το καλύψουμε κάπως, γιατί δεν θέλαν τα παιδιά. Οπότε ήταν δικές τους ιδέες και αφού τους ήταν εντάξει που ήταν έτσι ως μηχανή και ότι κινούνταν,
και μάλιστα τα δύο που ήταν και Blue Bots φαινόντουσαν και τα χρώματα από μέσα, που τους άρεσε πάρα πολύ αυτό, ότι φαινόταν τα γρανάζια μέσα που έχει, οπότε το κράτησαν έτσι και μάλιστα τσακωνόντουσαν ότι αυτοί θέλαν αυτό, για να φαίνεται ότι φαινόταν πιο πολύ σαν κινητήρας, ας πούμε, του διαστημόπλοιου. Άρα λοιπόν απλά ουσιαστικά σε 4 σημεία του χώρου υπήρχαν τα ρομπότ, οι μαθητές μπαίνανε στη μέση και κινούνταν όλοι μαζί κατά τη διάρκεια. Στην αρχή όταν υπήρχαν στροφές, υποτίθεται ότι γινόταν απογείωση και μετά κινούνταν σε ευθεία προφανώς, αλλά αυτή ήταν η λογική των ρομπότ. 4 σημεία, 4 μηχανές, όπου σε ομαδούλες τα παιδιά ήταν υπεύθυνα και κάπως πηγαίναν πιο κοντά στη μία μηχανή και την παρατηρούσαν, γιατί πρέπει να συγχρονιστούν, να μην κινούνται πολύ πιο γρήγορα και έρχεται η μηχανή από πίσω. Οπότε αυτή ήταν η διάταξη στο χώρο. Γιατί αυτό που σας είπα, εντάξει, τα λέμε και γρήγορα και είναι λογικό αν δεν το δεις κιόλας στο πώς στην φωτογραφία φαίνεται. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, να ολοκληρώσουμε αυτό το πρώτο μέρος του webinar. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Και θα είναι ένα υλικό το οποίο θα μείνει και για τη συνέχεια, έτσι ώστε να μπορούμε να το παρακολουθούμε στο δικό μας χρόνο όταν χρειαζόμαστε και να διαδώσουμε βέβαια και αυτή την ιδέα σε όσους τη βρίσκουν χρήσιμη, ώστε να μπορέσουμε να συζητήσουμε και στη συνέχεια την εφαρμοσιμότητα όλων αυτών και ό,τι διαφορετικό προκύψει. Γιατί όλα αυτά που σας λέμε, έτσι και η σύνδεση με την υπολογιστική σκέψη και τα λοιπά, είναι αποτελέσματα που έχουν βγει από προσπάθειες που έχουν γίνει από την ομάδα του έργου, που έχουμε άλλη σχέση και άλλη εξοικείωση με όλα αυτά. Θα θέλαμε πάρα πολύ να δούμε και στα δικά σας έργα, αν πραγματικά ιδιαίτερα το θέμα της αντιστοίχησης υπολογιστικής σκέψης, δεξιοτήτων και βημάτων, αν ακολουθεί αυτήν την ροή που έχουμε δει εμείς να υπάρχει. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε λοιπόν πάρα πολύ.